με αυτά εδώ. 1, 2, 3, 4, 5. Μα δεν μπορεί να ανοίξει, αυτό αλλάζει κανάλια. Ναι. Με το 1, 2, 3. Και με αυτά ανοίγει. Αλλά εσύ, αφού έχεις συνηθίσει το μακρύ, θα πατάς το μακρύ. Ναι, ωραία, αυτό ανοίγει. Ωραία. Ποιο πλύνει. Αυτό είναι το κουμπάκι. Πάνω. Αυτό πλύνει. Κρίνει. Η φωνή. Με αυτό εδώ πέρα. Χαμηλώνει, ψηλώνει. Ναι, το άλλο μακρύ δηλαδή. Ναι, ναι, καλά, ξέρω. Το ένα ανοίγει. Το άλλο. Φωνή, πάνω κάτω. Αυτό κλείνει. Και ανοίγει, άμα θέλεις. Αλλά κλείνει τώρα εσύ. Από τη συνήθιση να το κλείνεις. Πώς κλείνεις από εδώ, πώς κλείνεις από εδώ, θα κλείνεις και από εδώ. Ναι, το ξέρω και αυτό. Ωραία. Και το άλλο τώρα. Πώς θα πηγαίνεις στο κουτάκι. Στο κουτάκι. Το καινούριο. Έχεις βάλει κουτάκι. Ναι. Ωραία. Με αυτό εδώ θα πηγαίνεις. Τι. Με αυτό εδώ. Αυτό. Κάνε το δάχτυλο σου. Αυτό. Τι είναι, τι το κάνω αυτό. Πηγαίνεις στο κουτί. Μα το κουτί το ανοίγω από εδώ. Ανοίγει. Και ύστερα παίρνω το άλλο που έχει το κομπιούτερ που άλλαξε τα μηχανήματα. Και αλλάζει κανάλια. Και αυτό αλλάζει. Εδώ. Εντάξει. Ανοίγει, κλείνει. Η φωνή που χαμηλώνει, αψηλώνει. Ποια είναι η φωνή. Αυτή εδώ. Αυτό. Χαμηλώνει, αψηλώνει. Εδώ είναι το κλείσιμο. Βάλτε μέσα.